παίξαμε ένα παιχνίδι με τον Παγκράτη μετά από 15 μέρες και το επόμενο μετά από με την Δράμα και με τον Παγκράτη παίξαμε μετά από 12 μέρες, 7 ή 8 μέρες, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Δηλαδή, προσπαθούσαμε να βρούμε αγωνιστικό ρυθμό. Ξέρετε πολύ καλά ότι δεν υπάρχουν φιλικά παιχνίδια εδώ. Δεν ήταν και τόσο εύκολο. Οι ομάδες όμως που έχουν σίγουρα πιο εύκολο δεύτερο γύρο από μια ματιά που έχουμε ρίξει όλοι είναι η δικιά μας και η ομάδα του Εσπέρα. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι ο Ηρακλής και το Ρέθινο και το Παγκράτη θα... αλλά είναι καθαρά θέμα, πιστεύω... Θεωρητικά. Θεωρητικά, έτσι. Σας κάλυψα. Ευχαριστώ.